μετανιωμένος για την αποτρόπαια πράξη του να αφαιρέσει τη ζωή ενός 40χρονου συγχωριανού του, εμφανίστηκε ο 62χρονος Φωνιάς, που ήταν ο δράστης του εγκλήματος που έγινε την Τρίτη το μεσημέρι στο Καλπάκι. Ο 62χρονος κρατήθηκε στο αστυνομικό τμήμα Δελβινακίου και στις 10.30 το πρωί έφτασε στο αστυνομικό Μέγαρο για τη διαδικασία των αποτυπωμάτων. Αμέσως μετά μεταφέρθηκε συνοδευόμενος από ισχυρή αστυνομική δύναμη στο δικαστικό Μέγαρο για να απολογηθεί στον εισαγγελέα. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο δράστης δήλωσε μετανιωμένος, προσθέτοντας όμως πως δεν μπορούσε να αντέξει τις προσβολές που ακούστηκαν σε βάρος του κατά τη διάρκεια της λογομαχίας. Ο εισαγγελέας διέταξε την προφυλάκησή του και αμέσως μετά ο 62χρονος εξήλθε του δικαστικού Μεγάρου. Έχετε μετανιώσει? Ναι. Γιατί το κάνατε, τι ήταν? Τίποτα δεν ήταν, με υποκαλέσανε. Τι ήταν, ήταν η κακή στιγμή? Ναι, κακή ώρα. Έχετε να πείτε κάτι στους συγγενείς των θυμάτων? Ζητά συγγνώμη. Στο Καλπάκι εντωμεταξύ το κλίμα είναι βαρύ και κανείς δεν μπορεί να πιστέψει πώς έγινε το κακό. Η κηδεία του 40χρονου γίνεται αύριο, ενώ η μητέρα του που δέχθηκε και αυτή σκάγια από το κυνηγετικό όπλο του δράστη εξακολουθεί να νοσηλεύεται στο νοσοκομείο Χατζικώστα. Μάλιστα υποβλήθηκε σε λεπτή χειρουργική επέμβαση και υπέστη ακροτηριασμό σε δύο δάκτυλα του χεριού της. Αυτόπτες μάρτυρες πάντως που μίλησαν λίγη ώρα μετά στο Ιωάννινα TV που βρέθηκε με τον Αποστόλη Τζελέτα στον τόπο του εγκλήματος τόνιζαν πως αν μετά τον πυροβολισμό σε βάρος του θύματος δεν ακολουθούσε το σπάσιμο του κοντακίου, δεν αποκλείεται να υπήρχαν και άλλα θύματα. Ο Άξαβ στο καφενείο συζητούσαν για 100 ευρώ διαφορά κάτι το έφυγε σε ένα αυτοκίνητο και αυτός του λέγει 400, το παιδί ο τραυματισμένος του λέγει 300. Τσακώθηκε στο αφενείο, τα φτιάξαν, ήρθαν εδώ, ξαναπιάσαν πάλι και πάει πήρε την καραμπίνα και φτιάξε το παιδί.